θεατρολόγος. Καλή σου μέρα, Ελιάνα, αν μπορούμε να μιλάμε στον Ενικό. Ναι, βεβαίως. Καλημέρα σας. Λοιπόν, βλέπω τρομερές φωτογραφίες με πιτσιρίκια, τα οποία όχι απλώς μας δεν είναι μόνο στη θεωρία. Το περιβάλλον είναι το σπίτι μας. Έτσι ακριβώς. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Νάτση. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, μέχρι τις Πετριές, στην Εύβοια. Εκεί θα βρούμε την Ελιάνα Περήφανου. Είναι θεατρολόγος. Καλή σου μέρα, Ελιάνα, αν μπορούμε να μιλάμε στον Ενικό. Ναι, βεβαίως. Καλημέρα σας. Λοιπόν, βλέπω τρομερές φωτογραφίες με πιτσιρίκια, τα οποία όχι απλώς τα έχεις οργανώσει για να στοιχίζονται σε μια σειρά, αλλά κάνετε πολύ ωραία πράγματα μαζί. Θες να μας πεις περί τίνος πρόκειται? Είναι ένα θεατρικό εργαστήρι το οποίο το ξεκινήσαμε πέρυσι, το καλοκαίρι. Ήταν μια ιδέα που είχα εγώ λόγω του ότι σαν παιδί δεν είχα πολλά πράγματα να κάνω εδώ στο χωριό. Είναι ο τόπος καταγωγής σου? Ναι, είναι από εδώ είναι ο μπαμπάς μου και κατ' επέκταση έχω μεγαλώσει κι εγώ πολλά καλοκαίρια και πολλά Σαββατοκύριακα εδώ σε αυτό το μέρος και το αγαπώ πάρα πολύ. Οπότε αποφάσισα λοιπόν να προσφέρω αυτό που εγώ είχα, το θέατρο, για να έχουν τα παιδιά έτσι ένα πιο δημιουργικό, μια πιο δημιουργική δραστηριότητα το καλοκαίρι τους. Θα σκεφτεί τώρα κάποιος, πας στις Πετριές, πας εκεί στο χωριό και λες στα πιτσιρικά και αυτά τα πανέμορφα που βλέπουμε εδώ, ελάτε να μάθουμε θέατρο. Φαντάζομαι ότι είχες στο μυαλό σου και την απόρριψη, έτσι, το ενδεχόμενο της απόρριψης. Για την ακρίβεια είχα μόνο αυτό, δυστυχώς στο μυαλό μου στην αρχή. Αλλά... Δηλαδή ήρθα, είπα στο σύλλογο, έχω αυτή την ιδέα και περίμενα ότι θα μου πούνε ότι εντάξει, δεν νομίζω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά όμως, την πρώτη μέρα πέρυσι που ήταν η πρώτη μας χρονιά, εμφανίστηκαν 20 και παιδιά και ήμουνα πολύ ενθουσιασμένη, γιατί δεν το περίμενα. Και φέτος είχαμε αρκετά παιδιά. Συμμετέχουν σε όσα τους λες να κάνουν? Ναι. Και έχουν και δικές τους ιδέες και έχουν και πολύ θέληση να κάνουν πράγματα. Άρα έχουν και άποψη. Εκτός από θέληση και όρεξη, έχουν και άποψη. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ κάτι που διάβασα, πως ουσιαστικά έχεις βάλει σε πολύ μεγάλο βαθμό και το υπόλοιπο χωριό σε αυτή τη διαδικασία. Διαβάζω εδώ για παράδειγμα ότι ήρθε σε επαφή με τον κύριο Τάκη που είναι ξυλουργός, με τον κύριο Γιάννη που εργάζεται στη ΔΕΗ της περιοχής και τους έχεις βάλει όλους μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Δεν σε είπαν λίγο πολύ ρομαντικοί εκείνοι που είναι και μεγαλύτεροι? Ναι. Η αλήθεια είναι ότι όταν ήρθα και είπα αυτή την ιδέα για φέτος, μου λέγανε ότι δεν θα έρθει κανείς και ότι θα είναι πολύ δύσκολο γιατί είναι μεγάλοι άνθρωποι, δεν ασχολούνται. Τι τους έβαλες να κάνουν? Επειδή σεβάστηκα πάρα πολύ την προσωπικότητά τους, το πώς δηλαδή συμπεριφέρονται, θεωρώ ότι με πολύ έτσι αγάπη κατάφερα να τους πείσω. Το μόνο που τους είπα ήταν ελάτε να μοιραστείτε τις γνώσεις σας με τα παιδιά σας. Μόνο αυτό. Το έκαναν? Κάτι παραπάνω. Ναι, το έκαναν και μάλιστα είχαν έρθει και προετοιμασμένοι και χαρούμενοι ότι συνέβαλαν σε όλο αυτό το εγχείρημα. Και ήταν και πολύ συγκινητικό και για μένα που τους είδα να έρχονται. Γιατί δεν σας κρύβω ότι πραγματικά νόμιζα ότι δεν θα έρθουν. Είναι τόσο. Ναι, αλλά σου ήρθε τελικά, είχες το χειρότερο σενάριο στο μυαλό σου και τελικά προέκυψε το καλό και αυτό είναι το πιο θετικό από όλα. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή είσαι μια νέα κοπέλα και είναι έτσι κι αλλιώς συγκινητικό μια κοπέλα σε αυτή την ηλικία να πηγαίνει στον τόπο καταγωγής της και να δίνει στην κυριολεξία την ψυχή της. Γιατί την ψυχή σου δίνεις ενώ συναναστρέφεσαι με όλους αυτούς τους ανθρώπους. Τι άλλο σκέφτεσαι να κάνεις στην πορεία? Θα μείνεις στον τόπο σου εκεί ή σκέφτεσαι να ανοίξεις τα φτερά σου και για κάποιο πιο μακριά? Επειδή αυτή τη στιγμή μένω στο Λονδίνο το χειμώνα, σκέφτομαι να μείνω λίγο καιρό ακόμα εκεί, ούτως ώστε να πάρω περισσότερες γνώσεις και πληροφορίες και εμπειρία μπορώ. Αλλά ναι, σκέφτομαι να γυρίσω πίσω στην Ελλάδα και συγκεκριμένα και εδώ, γιατί όχι. Είναι ένας χώρος που έχει μεγάλη ανάγκη από νέους ανθρώπους να κάνουν πράγματα, γιατί όλοι έχουμε πάει στην Αθήνα. Και το ιδανικό για μένα θα ήταν να μπορώ να τα συνδυάσω, δηλαδή να είμαι και στην Αθήνα, αλλά να μπορώ να κάνω και πράγματα εδώ στις Πετριές, γιατί έχει αρκετό υλικό και πολύ καλά παιδιά για να μπορέσεις να κάνεις πολλά πράγματα και το έχουν ανάγκη, θεωρώ. Τώρα που τελειώνει το καλοκαίρι θα σε αφήσουν τα πιτσιρίκια να φύγεις ή θα γκρινιάζουν?
Η αλήθεια είναι ότι χτες που τους είπα ότι θα φύγω σε λίγες μέρες ήταν λίγο έτσι συγκινητικό όλο αυτό, αλλά Μάλιστα. ναι, νομίζω ότι θα δώσουμε ραντεβού για το επόμενο καλοκαίρι και θα είναι πολύ ωραία. Ελιάνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και χάρηκα για τη γνωριμία. Να μας φιλήσεις όλα αυτά τα παιδιά. Πραγματικά πάρα πολύ ωραίες οι εικόνες που βλέπουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη σύνδεση με τις Πετριές.